Ο buongiorno a tutti. Καλημέρα σε όλους από τον εξωτικό Καναδά του Κουβαρά. Στο βάθος το Γαύριο. Αυτές τις μέρες είναι Γαύριο. Εκεί είδα και ένα μεγάλο φορτηγό πλοίο. Δεν φαίνεται τώρα, ήμουν πριν, αλλά αγνοώ τους 11 γεγραμμένους. Λοιπόν, Γαύριο, κορυφή εδώ, μαύρη ώρα, black time. Κόκκινη μάσκα, πρώην παιδιού. Μπουλιτάκι με ένα μικρό πίντσα εδώ, αν βλέπετε κάτι, από την προηγούμενη βόλτα, την προηγούμενη εβδομάδα στον ημιτό, το οποίο είναι οριακά. Φαίνεται πως τώρα το υγράκι έχει κάνει τη δουλίτσα. Το παλεύω 2-3 μέρες να δω τι θα κάνει. Άρα ξέρω ότι αυτή η βόλτα είναι με κάποιο σχετικό ρίσκο. Όλη αυτή η σκόνη είναι από το χωματόδρομο, γιατί τα 5 χιλιόμετρα μέχρι τη μαύρη ώρα είναι όλα χώμα, σε αντίθεση με του ημιτού που είναι τα περισσότερα άσφαλτο, αν όχι όλα, ανάλογα από τη διαδρομή που θα επιλέξεις. Μπιριμπίρι, και εγώ μ' ακούω και νιστάζω. Έλα μωρί Whistler. Πάμε! Με μπρίο και κέφι στη Whistler. Σε κοροϊδεύω, κάτι δικά μου λέω. Είχα μια σκύλα τέτοια που μόλις έπαιρνε στο χέρι σου από πάνω της που τη χάιδευες, έτσι έκανε. Έτσι να γράφονται. Darkfest. Πάω. Έφυγα ρε. Πήγα κάπου αλλού. Κάπου που είναι πιο ωραία. Πιο ωραία από εδώ. Χωριό μου. Σηκώνεσαι ρε κατάρτη. Είναι σκυμμένος. Όχι μικρό. Για τα μέτρα μου λέω ρε παιδιά. Αν θέλετε καλύτερα για τα εκατοστά μου. Το λείπω. Bullet πετάει. Bullet πετάει. Το ποδήλατο είναι full ποιότητα. Πραγματικά μελετημένο. Και το λέω εγώ που είμαι εντελώς άσχετος. Εντελώς άπειρος. Αλλά το αισθάνεσαι σε κάθε πράγμα που κάνω παραπάνω και τολμάω. Και με βοηθάει. Πόσο καλό ποδήλατο είναι και πόσο φιλικό είναι ρε παλάκα, και στην αμπαλοσύνη μου βγάζει σιγουριά. Το αγαπάω, σε αγαπάω μπούλι. Μπούλι. Δεύτερο μέρος, δεύτερο Whistler. Κατεβάζουμε εντελώς τον Dropper που έχει μια διαφορετική άποψη καμιά φορά. Πάμε όσο πιο αργά γίνεται, για να μπορείτε εσείς, αγαπητοί 11 εγγεγραμμένοι, γυναίκα, πατέρα, μητέρα, παιδιά 2 και 2 κολλητοί που τους δίνω από 15 ευρώ το μήνα για να βλέπουνε για σας, για να απολαμβάνετε εδώ GoPro πλάνα. Αλλά αν πάω με την κανονική μου ταχύτητα, παιδιά, δεν φαίνεται τίποτα, αλλά πράσινο πάνω, χώμα κάτω. Οπότε έκανα detune τον εαυτό μου. Γεια σας.
Όχι όμως και στη βλακεία. Η βλακεία δεν δουλεύει το detuning. Είμαι πάντα στο boost. Πάγος κάτω που μοιάζει με χώμα και πέτει, αλλά είναι πάγος. Το συγκεκριμένο σημείο είναι off camber. Το περισσότερο μέρος είναι off camber και αυτή είναι μια εξήγηση, γιατί off camber και η Πευκοβελώνα εσείς ξέρετε τι σημαίνει off camber και Πευκοβελώνα. Φορτίζουμε τα σωστά πόδια. Βελτιωθεί η καταστασούμπα. Ναι. Πουπαπ. Πουπαπ. Όχι, ήρθα λίγο Whistler πάλι. Γιατί δεν προλαβαίνω να κουραστούν λίγο τα χέρια ρε παιδιά με το no jokes. Αλλά ενώ εδώ εντάξει κάτι αισθάνεσαι. Γεια σου μήνυμα. Θες να μου διαβάσεις το αυτί μου? Δεν έχω κάτι στο αυτί, ποτέ μου. Ποιος είναι και γίνει, δεν θέλει τίποτα. Απ' τη Red Bull θα με ψάχνουν. Πώς πας έτσι ρε μεγάλη. Λοιπόν, και αυτή την τιμημένη έξοδο. Yes, yes. Σε 2 χρόνους προφανώς. Σταμάτα. Πώς πήγες στο MTB εσύ ξέρεις? Αυτός είναι σίγουρα ο Θόδωρας. Τέσσερα μηνύματα δεν μου έστειλε η γυναίκα μου, ούτε όταν καβλαντίζαμε στην αρχή. Στα 2 σταμάταγε. Λοιπόν, το ζωρικόν, το τελευταίο compression δηλαδή. Όλα καλά. Τρίτο και τελευταίο no jokes. Ζάτ. Πλαγνού. Αλουμινόδαντα. Sul graniti.
3 φορές το έκανα. Δεν σταμάτησα μία. Το βόδι να βγάλω τις πετρούλες από τη μέση. Λοιπόν, Vancouver, πώς είμαστε? Πού είσαι? Εδώ είσαι. Και bonsoir από Vancouver. Για να δούμε σε τι κατάσταση είσαι, αγαπητό. Okay. Να δούμε αν θα προλάβουμε και ένα εικονοστάσι. Να μην έχει παραπονάκι και άλλη πλευρά. Άρε, τραβάνε τα ποδηλατάκια μας. Διαλουρονικό έπρεπε να τους βάζω, όχι λάδι. Oui. Πιάσκε ζεστούλα. Ακόμα και 8, τι ώρα ήταν, 9. Εκείνη την ώρα ήταν καλά, 2 ώρες μετά πλέον την αισθάνεσαι τη ζέστη. Κοντεύουμε και τα 20 χιλιόμετρα που έχουμε κάνει, οπότε υπάρχει κάποια κούραση. Κουβαρένιος με νερό. Γεια σου πράσινε. Πράσινε κουβαρένιε. Και πάμε εκεί. Somehow. Μην υπολογίσετε στα βρία μόνο. Και ως γνωστόν τα βρία δεν είναι φτιαγμένα για να μας παρέχουν πρόσφυση. Κατά τα άλλα, το πέρασμα του κουβαρένιου ή το αυτό. Κλείνω. Έγινε και το Vancouver. Χαίρομαι που έχεις νερό. Εικονοστάσου. Και είπα να έρθω από εδώ γιατί έχει flow, αλλά το flow τι να το κάνεις? Άμα είσαι τυρί, είμαι τυρί. Είμαι γραβιέρα. Όχι, κουράστηκα ρε μάλλον, εντάξει. Στα 20 χιλιόμετρα κουράζομαι. Θέλω ένα καλό διαλυματάκι με τη γουρνοπούλα μου, με τις μπυρίτσες μου, σαλατούλες μας, τυράκια. Οπότε γι' αυτό πάω λίγο. Ήταν λάθος το σώμα μου στο άλμα σίγουρα. Γι' αυτό πήγε το τιμόνι από εκεί. Εγώ το τιμόνι όταν το πηγαίνω κάπου το πηγαίνω αριστερά πάντα, παιδιά. Από πεπιθήσεων. Αυτά. Πάμε για πίσω. Ευχαριστώ για την προσοχή σας που λέει ο πρόεδρος. Thanks for your attention on this matter. Λοιπόν, φιλάκια από Κουβαρά.